Η Λαλά Καραγιάννη, γνωστή και ως Μπουμπουλίνα της κατοχής, υπήρξε η πρώτη πολίτης που πρόβαλε οργανωμένη αντίσταση κατά των γερμανικών κατοχικών στρατευμάτων. Δράση για την οποία εκτελέστηκε από τους Γερμανούς στις 8 Σεπτεμβρίου του 1944. Γεννήθηκε στη λίμνη Ευβοίας στις 25 Μαρτίου του 1898 και η προγιαγιά της, από τη μεριά της μητέρας της, ήταν η Μπουμπουλίνα. Κατά τους Βαλκανικούς πολέμους, εγκατέλειψε το οδείο Αθηνών όπου σπούδαζε και εντάχθηκε στο σώμα εθελοντριών αδελφών του Ερυθρού Σταυρού. Σε ένα από τα νοσοκομεία που υπηρέτησε, η Λέλα γνώρισε έναν τραυματία εθελοντή στρατιώτη από τη Μικρά Ασία, τον Νίκο Καραγιάννη, τον οποίο αργότερα παντρεύτηκε και απέκτησαν 7 παιδιά. Βοηθάει τον άντρα της στη φαρμακοποθήκη που διαθέτει και σύντομα, υπό τη συμβουλή της, ανοίγουν κατάστημα καλλιντικών και αρωμάτων στην Ομόνια, το οποίο αργότερα χρησιμοποιήθηκε ως αρχηγείο για την εκδήλωση της αντιστασιακής της δράσης. Κανείς δεν φανταζόταν τι θα συμβεί. Οι περιστάσεις που κάνατε έδωσαν απλώς ευκαιρία στη μητέρα σε αυτό το όμορφο ό,τι είχε μέσα στα ωραία να εκδηλωθούν. Η αντιστασιακή δράση της Λέλας Καραγιάννη ξεκινά μόλις 20 μέρες μετά την κατοχή, στις 17 Μαΐου του 1941, με πρώτους βοηθούς και συνεργάτες στον άντρα της, τα 6 μεγαλύτερα παιδιά της και κάποιους στενούς φίλους. Ίδρυσε τη Σιωπηλή Στρατιά. Έδρα ήταν το σπίτι της στην οδό Λίμνου 1, κοντά στη σημερινή πλατεία Αμερικής, στο κέντρο της Αθήνας. Έναν μήνα μετά τα πρώτα της σχέδια, η ομάδα εξελίχθηκε σε αντιστασιακή οργάνωση και μετονομάστηκε σε Μπουμπουλίνα από την πρόγονό της. Αρχικός στόχος ήταν η ανέβρεση, περίθαλψη και φυγάδευση στρατιωτών των συμμαχικών δυνάμεων. Για να πετύχει το σκοπό της, μάλιστα, πολλές φορές καλούσε κομμωτές ώστε να βάψουν τα μαλλιά των στρατιωτών και να περνούν απαρατήρητα. Αργότερα, με την εξέλιξη σε οργάνωση, η Καραγιάννη αναπτύσσει ένα δίκτυο 100 και πλέον συνεργατών και συμμετέχει σε κατασκοπίες και ενέργειες δουλειοφθοράς εναντίον του εχθρού. Μάζευε στοιχεία και τα μεταβίβαζε στους συμμάχους, καταφέρνοντας τελικά σημαντικά πλήγματα εναντίον του Τρίτου Ράιχ. Ανατινάξεις αεροδρομίων, καταβυθίσεις υποβρυχίων και νιοπομπών ήταν μερικά μόνο από τα πλήγματα που έγιναν χάρη σε εκείνη. Ακόμα, τροφοδοτούσε με πολεμοφόδια από τις αποθήκες των στρατευμάτων κατοχής και φαρμακευτικό υλικό από την αποθήκη του συζύγου της, αντάρτικες ομάδες της υπαίθρου. Με τις συναλλαγές αυτές να γίνονται με πρόσχημα ότι οι εμπορικοί αντιπρόσωποι έφερναν εμπορεύματα ή ότι οι πελάτες αγοράζουν και παίρνουν τις παραγγελίες τους. Όλα τα χρήματα της οργανώσεως ήταν από την τσέπη τη δικιά μας. Μάλιστα η μητέρα μια φορά σε ένα από τα καΐκια που έφευγε ζητήσαν επιπλέον βενζίνη ή πετρέλαιο, δεν θυμάμαι τι, ένα από τα δύο και δεν είχε πριν τα χρήματα τους, τα είχε δώσει όλα και έδωσε ένα μονόπετρο που είχε για να συμπληρώσουν τις βενζίνες που πρόκειται να φύγουν. Η αντιστασιακή δράση της ομάδας της, ωστόσο, δεν πέρασε απαρατήρητη από τους Γερμανούς κατακτητές. Το 1941 συλλαμβάνονται κάποια από τα παιδιά της με την κατηγορία της κατασκοπίας. Καταφέρνει όμως να τα αποφυλακίσει. Τον Σεπτέμβριο του ίδιου έτους συνελήφθη μαζί με τον σύζυγό της. Στις φυλακές Αβέροφ ισχυρίστηκε πως ήταν σε διάσταση με τον σύζυγό της και δήλωσε το πατρικό της όνομα, Μινοπούλου. Κατάφερε έτσι να απαλλάξει τον άνδρα της από τις κατηγορίες και να αφαιθεί ελεύθερος δύο μήνες μετά τη φυλάκισή του. Η ίδια παρέμεινε στη φυλακή μέχρι το Μάρτιο του 1942, αφού πρώτα είχε περάσει ιταλικό στρατοδικείο, αλλά απαλλάχθηκε λόγω έλλειψης στοιχείων. Η παραμονή της στη φυλακή τη βοήθησε να ενισχύσει το δίκτυο των συνεργατών της, συστρατεύοντας τον αγώνα της μέχρι και τους δεσμοφύλακες, οι οποίοι της μετέφεραν πολύτιμες πληροφορίες στον Ναζί. Οι διασυνδέσεις που είχε η Καραγιάννη με μια άλλη αντιστασιακή οργάνωση, την Απόλλων, έμελε να ήταν αυτές που θα την οδηγούσαν στο θάνατο. Αυτό ήταν το γεγονός που αποκάλυψε. Ένα έγγραφο. Ναι, δυστυχώς, ένα έγγραφο που δεν κατεστράφη εγκαίρως. Από αμέλεια παρέμεινε ναι. Στα γραφεία της οργάνωσης Απόλλων και όταν εισέβαλαν τα SS και πήραν όλο το υλικό, βρήκαν αυτή την επιστολή με το όνομά της και το όνομα του ανθρώπου που. Παραδέχτηκε την ενοχή της και τη συμμετοχή της. Στη φάση αυτή, η Καραγιάννη βρίσκεται ότι πάσχει από υπερκόπωση και καρδιακή ανεπάρκεια και εισάγεται στο νοσοκομείο του Ερυθρού Σταυρού, ύστερα από πιέσεις της οικογένειάς της. Το βράδυ της 10ης Ιουλίου του 1944, τα SS εισβάλλουν ευνηδιαστικά στο σπίτι της Λέλας Καραγιάννη και συλλαμβάνουν 5 από τα παιδιά της. Το πρωί της επόμενης ημέρας, συλλαμβάνεται και η ίδια στο νοσοκομείο του Ερυθρού Σταυρού. Όλοι οι συλληφθέντες μεταφέρονται στο γνωστό κολαστήριο της οδού Μέρλιν 6
και αργότερα στις φυλακές Χαϊδαρίου. Ο ανακριτής Μπέκε υποβάλλει την Καραγιάννη σε βασανιστήρια για να υποκύψει και να δώσει ονόματα. Τρεις μέρες και τρεις νύχτες την είχαν κρεμασμένη από την τροχαλία και τη χτυπούσαν με βούρδουλα, ενώ ακολούθησαν και άλλα φρικιαστικά βασανιστήρια. Σε μια ίστατη προσπάθεια να μιλήσει, οι Γερμανοί δεν δίστασαν να σημαδέψουν μπροστά της τα παιδιά της, απειλώντας την ότι αν δεν μιλήσει θα τα σκοτώσουν επί τόπου. Καραγιάννη απάντησε: «Τα παιδιά μου εγώ τα γέννησα. Δικά μου είναι. Αλλά πρέπει να ξέρεις ότι πρωτίστως ανήκουν στην Ελλάδα. Κάνε ό,τι θες». Η Λέλα Καραγιάννη εκτελέστηκε τελικά το ξημέρωμα της 8ης Σεπτεμβρίου του 1944 μαζί με άλλους 70 αγωνιστές. Πριν πεθάνει, συγχώρεσε τον προδότη της, Γιώργο Ριζόπουλο, ο οποίος γονάτισε μπροστά της και τη ζήτησε συγχώρεση. Την ώρα της εκτέλεσης, η Λέλα Καραγιάννη έψαλε τον εθνικό ύμνο και χόρευε το χορό του Ζαλόγκου. Τα παιδιά της αφέθηκαν ελεύθερα εκείνο το βράδυ, ύστερα από πιέσεις του συζύγου της, και μετά από λίγες μέρες η Ελλάδα απελευθερώθηκε. Με τα θανάτια έλαβε πολλές τιμητικές διακρίσεις, τόσο από το ελληνικό κράτος όσο και από ξένα. Μεταξύ αυτών, το μετάλλιο της Χρυσής Δάφνης από το βασιλιά της Αγγλίας, Γεώργιο τον Έκτο, το οποίο όμως η οικογένειά της επέστρεψε στην αγγλική κυβέρνηση όταν το 1956 οι Άγγλοι εκτέλεσαν διαπαχωνισμού τον Καραολίγη τον Δημητρίου. Ο Νίκος Καραγιάννης, μεταξύ άλλων, είπε: «Η σύζυγός μου θυσίασε τη ζωή της για να περιθάλψει και να σώσει τα δικά σας παιδιά, ενώ εσείς δολοφονείτε τα δικά μας». Το 2020, η Λέλα Καραγιάννη τιμήθηκε από το ελληνικό κράτος με το βαθμό ταξιάρχου επιτιμή.